κάνεις μόνο και γελώ. Ρε θυμιού με και λυπού. Λαγιάννη Καυσάλη. Γιορτή που την κάνουμε κάθε χρόνο 14 Αυγούστου, αναβιώνουμε διάφορα ήθη και έθιμα βλάχικα που είναι η καταγωγή μας. Πρώτο και καλύτερο είναι το βλάχικο γαμήλιο φαγητό που γίνεται με χοντρά μακαρόνια και κρέας προβατίνας που βράζουν σε καζάνια μεγάλα χάλκινα για πολλή ώρα πάνω σε ξύλα. Πόσο κόσμο εκτιμάτε έχετε σήμερα εδώ? Σήμερα έχουμε γύρω στις 3.500 με 4.000. Πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και φαντάζομαι ότι είναι και από τα γύρω χωριά εδώ, έτσι? Ναι, υπάρχουν και βλαχόφωνα χωριά εδώ γύρω, αλλά και γενικότερα από το Αγρίνιο και από άλλα χωριά που έρχονται στην εκδήλωση. Είναι γαμήλιο φαγητό, μακαρόνι χοντρό με προβατίνα κρέας, το παραδοσιακό που γίνεται στο γαμήλιο, στους γάμους δηλαδή. Αυτό σερβίρεται δωρεάν σε όλα τα τραπέζια? Δωρεάν σε όλα τα τραπέζια. Το έθιμο αυτό εδώ πόσα χρόνια κρατάει στην Κουριώτισσα? Πάντα ήταν. Εγώ είμαι σε μια ηλικία τώρα 50 χρόνια, το θυμάμαι από μικρό παιδί. Από μικρό παιδί στους γάμους, στα πανηγύρια, στους γάμους περισσότερο, ήταν έτσι. Και από την ύφη το σόι και από το γαμπρό. Ευχαριστούμε και σας καλωσορίζουμε στο χωριό μας για μια ακόμη φορά. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας απόψε εδώ, μιας και αυτή αποτελεί τη δύναμη και το κουράγιο μας για να συναντιόμαστε κάθε μέρα τα τελευταία 9 χρόνια. Ένα μεγάλο θερμό ευχαριστούμε στους Γιάννη Καυσάλη, Γιώτα Γρίβα, Σταύρο Καυσάλη και Μάκη Τσίκο, όπως και στην ορχήστρα τους που θα μας ταξιδέψουν μουσικά. Φέτος, με μεγάλη χαρά και τιμή, φιλοξενούμε για πρώτη φορά επίσημα το Σύλλογο Σαρακατσανέων, Βάλτου, Ξηρομέρου και Ευρυτανίας, η Σταυραετή των Αγράφων, με πρόεδρο την κυρία Φουρλάνια Κατερίνη, καθώς και το χορευτικό τμήμα του Συλλόγου με τον χοροδιδάσκαλο κύριο Φλότσιο Κωνσταντίνο. Δίχως καθυστερήσεις, συνεχίζουμε με τις ευχαριστίες μας προς όλους τους χορηγούς της αποψινής διοργάνωσης, καθώς και τους υποστηρικτές όλων των δράσεων του Συλλόγου. Λίγα λόγια από τον πρόεδρο Κώστα Κωνσταντίνο. Καλησπέρα. Έλα, Κώστα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ορχήστρα μας, σε αυτούς τους σπουδαίους καλλιτέχνες. Ένα πιο μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που κάθε χρόνο έρχεστε εδώ και μας τιμάτε με την παρουσία σας και μας δίνετε δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουμε. Αλλά το πιο μεγάλο ευχαριστώ είναι για τους εθελοντές, όσοι έχουν μείνει, που δίνουν αγώνα για να βγει αυτή η εκδήλωση, για να πετύχει. Και θα ήθελα το χωριό να βοηθάει πιο πολύ, γιατί ο Σύλλογος δεν είναι ούτε του Προέδρου, ούτε του Αντιπροέδρου, ούτε κανένας, είναι όλου του χωριού. Θα ήθελα να σας ευχηθώ καλή διασκέδαση και του χρόνου να είμαστε εδώ και να μην λείπει κανείς από εμάς. Στη συνέχεια, ως ένδειξη εκτίμησης και φιλίας, ο πρόεδρος του Συλλόγου μας, ο Άγιος Δημήτριος Κώστας Κωνσταντίνος, θα απονείμει στον εκπρόσωπο της Ομοσπονδίας Σαρακατσανέων
κύριο Αλεξάκη Κωνσταντίνο τιμητική πλακέτα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για το αναμνηστικό. Χρόνια πολλά σε όλους με υγεία. Συγχαρητήρια στον πρόεδρο, τον κύριο Κώστα εδώ, και σε όλο το Δέλτα Σίγμα του Συλλόγου για την ωραία εκδήλωση, για την υπέροχη ορχήστρα. Πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά, στους εθελοντές και στο μάγερα που ετοιμάζουν το παραδοσιακό βλάχικο φαγητό. Να είμαστε καλά, καλή διασκέδαση σε όλους. Επίσης, τιμητική πλακέτα απονέμεται στο Δημήτριο Πίκα για την προσφορά του όλα αυτά τα χρόνια στα αθλητικά και πολιτιστικά δρόμενα του χωριού μας. Δεν έχει σημασία. Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κίνηση αυτή που έκανες απόψε. Θα μου επιτρέψει να πει εδώ κουβέντες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ πάλι, αλλά η χαρά η δικιά μου θα ήταν μεγαλύτερη όταν έβλεπα το χωριό όλο να βοηθάει το σύλλογο. Γιατί ο σύλλογος δεν είναι ούτε το Μίτσο του Μπίκα, ούτε το Κώστα του Κώστα, ούτε το Αλέχο του Παπατζίκου, ούτε το Τάι Καλογεράκη. Είναι όλο το χωριό. Θέλω να βοηθήσω όλο το χωριό για να κρατηθεί αυτή η παράδοση και αυτή η χαρά η μεγάλη που γίνεται κάθε χρόνο τέτοια μέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τέλος, τιμητική πλακέτα, με μεγάλη μας χαρά, θαυμασμό και περηφάνεια, απονέμεται στον 11χρονο Φώτη Γκόντα, που με την προσπάθειά του στον χώρο του αθλητισμού έχει διαπρέψει με σημαντικές διακρίσεις με την ομάδα Τίτορμος του Γιαννιώτη Χρήστου. Πρώτο διαβαλκανικό πρωτάθλημα Taekwondo, Tirana Challenge Αλβανία, πρώτη θέση χρυσό μετάλλιο. Διεθνές Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Σόφιας Βουλγαρίας, χάλκινο μετάλλιο, τρίτη θέση. Διεθνές Πρωτάθλημα Πανπέδων Αθήνα, ασημένιο μετάλλιο, δεύτερη θέση. Δεύτερο διαβαλκανικό πρωτάθλημα Τίρανα, ασημένιο μετάλλιο, δεύτερη θέση. Και διασυλλογικό πρωτάθλημα Νοτίου Ελλάδας, Χαλκίδας, ασημένιο μετάλλιο, δεύτερη θέση. Και τώρα παρακαλούμε το χορευτικό τμήμα του Συλλόγου Σαρακατσανέων να προσέλθει σηματοδοτώντας την έναρξη της βραδιάς με παραδοσιακούς σαρακατσάνικους χορούς. Πρώτος χορός, στα τρία, είμαστε δόλοι λιγοστοί.
Thank you.
και κλείνουμε με τσάντα. Thank you.
Ο πολιτισμός ενός λαού αντικατοπτρίζεται από τον τρόπο που τιμά τους νεκρούς του. Όποιος ξεχνάει χάνεται, ραγίζει όποιος τιμάται. Αφιερωμένο αυτό το τραγουδάκι, πολύ αγάπη. Εμένα ρε παρακαλώ.
μάνα μου.
κερκίδα. Για πάμε τώρα πάλι. Βρήκα το πελά μου με τα μάτια σου. Αυτά τα μάτια σου, αυτά τα μάτια σου. Μόλι σε είδα, σε ερωτεύτηκα. Για να σε έφτασα, σε καθρέφτηκα. Το παιδιά μου με τα μάτια σου, αυτά τα μάτια σου, αυτά τα μάτια σου. Μου έχεις γίνει εξάρτηση, μη σκρονή κατάσταση. Δεν μπορώ να πάω να το ζω με
μας. Για σένα είναι ο μυστικό, για μας ιστορία. Μα εγώ δεν το βρίσκω για δειά, δεν βρίσκω ησυχία. Δεν μπορώ να παρακτώ, ζω με ένα μαρτυρικό. Μου έχεις γίνει εξάρτηση, δύσκολη κατάσταση. Δεν μπορώ να παρακτώ, να αλλάξουμε πάλι λίγο. Thank you.